Έλα ρε Μαστόρι. Ναι ρε. Έλα μ' ακούς. Πες είσαι ρε μαλάκα. Άρα κάνω το μεροκάματο εδώ στην Κοντόμα. Πού είσαι εσύ? Ψήφια μότρ μόνο τeo. Τι πεις? Τα ταχύ κόβω μόνο τeo θα ταχύ. Θα σε πακάρε. Αν σε βω θα σε μακαιρώσω Αι γαμίσω ρε πουτάνα. Καλά θα σε βω εγώ μη στεναχωριέσαι. Στεναχωριέμαι τώρα, τι να κάνω, μεροκάματο θέλω. Δεν μου λες γιατί βγαίνεις με αριθμό κρυμμένο. Ναι. Θα σε γαμίσω. Το μουνί που σε έχει. Θα σε βρω εδώ, μη στεναχωριέσαι, θα σε βρω. Αι γαμίσω ρε. Θα πάω με ένα μία και θα το ξέρω αυτό το νόμο γιατί μου έχεις πάρει μια φορά. Παλιό σιπτάρι. Θα βρεις τι θα σε κάνω, θα σε γαμίσω το μονί που σου γαμίσου βλάκα. Άρε πάλι πουτάνα. Θα σε γαμίσω το μουνί που σε έχει. Μην ξαναπάρεις τηλέφωνο πάλι γιατί θα σε γαμίσω, σε λέω. Θα σε γαμίσω το μουνί που θα έχει. Εντάξει, το μονί που σπέταγε. Ας το διάλο μαλάκα. Άντε γαμίσου παλιό σιπτάρι. Μην ξαναπάρεις τηλέφωνο άλλη φορά. Θα σε πάρω και θα σε πρίσω. Εντάξει. Εδώ έχει το τόμα μεροκάματο, δεν κολοβαράμε. Βρε εσύ μου ξέρεις εμένα που παίρνει τηλέφωνο. Πώς, δεν σε ξέρω. Από αυτόν δεν είστε, εγώ στο πατήσω εδώ πάνω. Ποιος είμαι εγώ που παίρνει τηλέφωνο. Ο Ασμίτ. Αγκαμίζα αρχίδι θα πέρα. Αγκαμίζα. Έχεις μπερδευτεί το νούμερο και παίρνεις τηλέφωνο συνέχεια μου, έχεις σπάσει τα αρχίδια μου. Αγκαμίζα ρε μαλάκα, κάνει τη δουλειά σου ρε. Άκουσα να δεις κάτι έτσι. Ακούσε ρε. Ωραία μωρέ. Κάνεις λάθος το και μην ξαναπάρεις τηλέφωνο. Δεν θα ακούω καλά. Μην ξαναπάρεις τηλέφωνο πάλι. Εσένα να μην σε πάρω τηλέφωνο. Δεν θέλω να μου ξαναπάρεις τηλέφωνο πάλι, σου λέω. Μα γιατί? Είσαι ανθρώπος, καταλαβαίνεις, δεν είσαι μωρό. Γιατί να μην σε πάρω τηλέφωνο. Δεν θέλω να μου πάρεις τηλέφωνο ρε. Μα γιατί να μην σε πάρω τηλέφωνο. Μα δεν σε ξέρω ρε φίλε, μην πάρεις τηλέφωνο πάλι, σου λέω. Ο Γιούλη είμαι ρε. Άντε γαμίσου μαλάκα το μονί που σπέταγε. Η Γιούλη είμαι, στο πατήσω εδώ πάνω.